Η πιο όμορφη ώρα του Σίδνεϊ είναι όταν ξυπνά το πρωινό. Όλα τότε φαίνονται τόσο πιο ζωντανά και χαρούμενα. Τα λουλούδια, τα πουλιά, οι άνθρωποι, το λιμάνι. Τότε είναι που σας θυμάμαι πιο πολύ μαζί με όλα τα ωραία που έζησα άλλοτε μαζί σας. Είναι τότε που θα ήθελα να σας είχα εδώ για να απολαύσουμε μαζί το Σίδνεϊ. But when we have lovely ladies like Jetty and Julie and Christine and June and Cheryl and Pat coming to see us in the glass up there, that sort of makes up for all that. It really does. That's you. It's happening! Βωμή της τέχνης, πέτρες, σκαλοπάτια, κτίσματα ψηλά, ναή της ομορφιάς, χαρά στα μάτια, οφιλτισένιες στέγες, μάρμαρα λευκά μου φέρνετε στο νου, αρχαία παλάτια, σκαλιστές μετώπες, όμορφων ναών κολόνες, κουλτούρες δαναών προγόνων, παρθενώνες. Ω σκαλοπάτια, κλίμακες σοφές, φορείς που κουβαλάτε σαν άλλοι δωρείς, με την ορμή σας την πρόοδο του ανθρώπου στη σουρμή σας. Είναι μικρό για το χέρι σου. Πώς φαίνεται το σχέδιο, ίσως μπορέσουμε να βρούμε κάτι άλλο. Λεπτό μου φαίνεται. She says that it is very thin for her. Θα ήθελα να κοιτάξω κι άλλα. Θα ήθελες? She would like to look at another tray. What about something like this? This is on a little bit wider band. Try that one on. It's very nice. Πιο πολύ μου αρέσει αυτό. She says that she likes this one. Yes, it's lovely. Ναι, αυτό μου αρέσει. Do you like this? Πόσο έχει? Do you know how much it costs? Και πώς έχει... You see? $420. $420. Okay. Okay? But she's worth it. Δόξη και τιμή Στεφάνος ο ναυτούς. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή Στεφάνος ο ναυτούς. Και καταξίως ρημάδες που μετά παρησίας, ακατακρίτως τολμάν επικαλίστησε των επουράνιων. Θεόν πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής Αγίας, το όνομά σου ερθέτω η βασιλεία.
these? Τα άλλα χειμερινά, έχω άλλα ελληνικά που είναι χειμερινά. Είναι της κυρία Λορεντζάτου. Μπορώ να τα δω. Η Φαντά. Oh, well, this you must probably recognize, do you? Μικονιάτικο. Μικονιάτικο. Μικονιάτικο, αυτό είναι ακριβώς. Γιατί όχι να μην προτιμήσω αυτό. It's terribly casual, it's for... Yes. Marvellous for summer parties and outside. Handloom material from Mykonos. Quite nice, that one. Yes, just plain and elegant. Nice and classical on, and then there's that one. It's like a pantsuit. Not for me. No. No. Good. I'm not that modern. Anyway. Είμαι 10 μήνες περίπου. Πώς σας αρέσει? Μ' αρέσει, είναι ωραία. Thank you. Πολύ πιο φθηνά και από την Ελλάδα είναι. Έχω μερικές ισπανικές, συνήθως οι πράσινες. Ξέρετε, πριν από μερικά χρόνια δεν ήταν οι Αυστραλοί, δεν έπιναν το κρασί τόσο πολύ. Τώρα όμως τα τελευταία χρόνια που έχουν έρθει πολλοί ξένοι εδώ πέρα, έχουν πολύ εξαιρετικά κρασί. Από την πύρα, μάλλον. Πίνουν και πύρα αρκετοί. Θα έχω μάθει. Greece is more or less an ancient country, but it's a modern country. But you see, drama, ancient drama is popular among the Greeks because they have the opportunity of seeing it produced there, you see. Yes. And now, in summertime especially, they do festivals there in the country, and a lot of village people go there. Greeks love get to like theatre. it. Yes, As the Italians love opera. Yes. And the other thing is that we have got this wonderful open to the sky theaters, you know. The Epidavros theater, and so many in Delphi, in Dodoni. Greeks don't write tragedies anymore. They leave. Racing. For TAB dividends on the third race at Randwick, here's Ian Craig. TAB dividends on race 3, the novice, in which number 5 in Valor came out. The winner, number 3, Tarawan, written by P. Cook, paid $1.25 to win 40. Are you thinking of... Score again. 82 to... We commence our program with Helen reading a poem written by Theo Patrick Areas. Η πατρίδα γλυκά με καλεί, λαβωμένη τριγώνα, πουλί, πονεμένη μητέρα. Απ' τα πέλαγα πέρα, από όρη υγρά, μανιασμένα, αγνάντια από το χρόνο αγρικό τη φωνή της, τον αχώ της μόνο. Τώρα έχω μια νέα πατρίδα, φωτεινή μου ελπίδα, που μ' άλλη φωνή, με παράξενους φθόγκους, άγρια βουή του μελούμενου, με λύσει στα αυτιά μου, προκαλεί και φωνάζει, και ζήσει σε κόσμους πρωτόγνωρους τάζει. Να γιατί μεγάλη νιώθω περηφάνεια στην καρδιά και μεγάλο έχω πόθο σαν τα άλλα τα παιδιά. Με τετράδιο και βιβλίο να μαθαίνω ελληνικά στο ελληνικό σχολείο κάθε μέρα τακτικά. Από τη Ρόδος. Α, είσαι από τη Ρόδο. Ωραίο μέρος. Έχω πάει εκεί. Πόσο χρόνο είσαι? 6. Πόσο? 7. Ωραία. Θυμάσαι καθόλου τα Χριστούγεννα στην Ελλάδα? Μάλιστα. Τι καιρό έχουμε στην Ελλάδα όταν είναι Χριστούγεννα? Δεκέμβριος. Δεκέμβριος, ναι, αλλά τι είναι? Καλοκαίρι, χειμώνας, γιατί εδώ... Καλοκαίρι. Στην Ελλάδα ή εδώ? Καλοκαίρι στην Ελλάδα. Όχι, κύριε. Χειμώνας. And I can say a little bit of a Greek poem. Ωραία. Πες το ελληνικό ποίημα. Tell the Greek poem. Μ' αρέσουν τα στολίδια, σαν είναι ή ό,τι να. Μ' αρέσουν τα παιχνίδια, σαν δεν έχω δουλειά.
της μητέρας γλυκιά η φωνή και παρήγορη είναι, γεμάτη αρχαία σοφία. Μα στο τέλος γυρνώ και θωρώ τη λαμπρή πολιτεία που πλέει σε αυτό το πολύβο λιμάνι, επειδή η φωνή του σοφού παρελθόντος πατρικά σιγολέει τις άγριες φωνές να μη χάσω, να ακολουθήσω το μέλλον χωρίς να διστάσω.